Λάθη, πρόσεχε. Έλα. Σκατώ. Λοιπόν, έλα τώρα. Πήραμε και 1, 2, 3, 4, 5 και ένα κουμπίλο στο μαξιλαράκι. Πόσο κάνω τώρα. Ακόμα έρθα με ξυλαράκι, το φέρεις και το σηκώνει το φέκει. Πού να κερδίσεις να παρακολουθείς, και σημάτια είναι αυτή. Σημάτια είναι αυτή. Μα πήγε από τη μέση. Να πω μετά. Ακούς, αν θέλεις λίγο ανακάτεψε. Ανακάτει το γάλα δεν ανακάτεψε. Εντάξει, Το σκέταξε. Και έτσι μπράβο. Τι είναι ρε. Θα τους ορμάσουμε και έλα, έχει εδώ πέρα, κάτω εκεί. Έχει εδώ, φτιάχνε. Βρες το ένα μικρό και μπλούζα, βρες το πέρα. Ένας με μια κόκκινη μπλούζα είναι, Θέμη. Έλα, είδε και άλλη το λέω. Όλοι κουμπλέ.